Πάμε στην πνευματική ζωή. Ακούμε από όλους για πνευματική ζωή. Ποια είναι αυτή η πνευματική ζωή και ποιος ο τελικός σκοπός να κάνει κάποιος πνευματική ζωή? Να το δούμε πάλι την ερώτηση από αρχή. Γιατί η ερώτηση αυτή έχει σκέλη μέσα της. Ναι. Για να δούμε. Λοιπόν, ακούμε για πνευματική ζωή. Ακούμε για πνευματική ζωή. Ναι, ακούγονται πολλά για την πνευματική ζωή. Ωραία, ακούμε. Το πρώτο είναι ότι ακούμε. Ακούμε. Ναι. Ποια είναι η πνευματική ζωή? Ναι. Και ποιος ο τελικός σκοπός να κάνει κάποιος πνευματική ζωή? Γιατί να κάνει κάποιος πνευματική ζωή? Ωραία. Το ένα είναι ότι ακούμε. Ακούμε. Το άλλο είναι ποια είναι. Ποια πραγματικά ωραία ερώτηση είναι ποια είναι. Και το τρίτο σκέλος είναι σκοπός. Ο τελικός σκοπός. Ναι. Με ποιο σκοπό να κάνει τελικός σκοπός. Πνευματική ζωή. Ναι. Πού οδηγεί? Ας πάρουμε πρώτα τι ακούμε. Για να έχουμε. Ακούμε πολλά. Οι άνθρωποι και στην ανθρωπότητα και στην εποχή μας με τόση πληροφορία και γνώση ακούγονται πάρα πολλά. Όπως ακούγονται για όλα τα θέματα, ακούγονται πολλά και για την πνευματική ζωή. Άλλος λέει καλά, άλλος λέει μισά καλά, μισά όχι. Άλλος λέει τελείως λανθασμένα πράγματα σε ό,τι αφορά την πνευματική ζωή. Εγώ δεν ξέρω τι ακούει ο κόσμος, γιατί θα πρέπει να εξετάσουμε ένα-ένα τι ακούει. Εμείς οι Ορθόδοξοι ακούμε άλλα, οι Καθολικοί ακούνε άλλα, οι Προτεστάντες ακούνε άλλα, οι Μεταφυσικοί ακούνε άλλα, οι Φιλοσοφικοί ακούνε άλλα, οι Κοσμικοί ακούνε άλλα για την πνευματική ζωή. Επομένως δεν μπορώ να απαντήσω στο τι ακούμε. Ακούγονται πολλά. Καταλαβαίνω ότι ακούγονται πολλά. Στο ποια είναι η πνευματική ζωή, σε αυτό μπορούμε να μιλήσουμε. Καταρχήν, να πούμε πρώτα απ' όλα ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι πνευματικοί και άνθρωποι μη πνευματικοί. Όλα τα ανθρώπινα πλάσματα είναι πνευματικά όντα. Δεν υπάρχει μη πνευματικό όν. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν είναι πνευματικός. Όλοι οι άνθρωποι είναι πνευματικά όντα. Η ψυχή του ανθρώπου είναι πνεύμα. Οι εσωτερικές δυνάμεις της ψυχής είναι πνευματικές δυνάμεις. Ακόμα και η υλική δύναμη, το σώμα του ανθρώπου, όταν ο άνθρωπος ζει πνευματικά, και αυτό το σώμα υπηρετεί το πνευματικό σκοπό της ζωής. Υπηρετεί, δηλαδή θα λέγαμε παίρνει μια πνευματική σφραγίδα από τον τρόπο ζωής του ανθρώπου. Όλοι οι άνθρωποι είναι πνευματικοί. Γιατί όμως λέμε κάποιοι είναι πνευματικοί και κάποιοι μη πνευματικοί? Θέλουμε να δηλώσουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που ζουν με πνευματικό ανώτερο τρόπο και άνθρωποι που ζουν με πνευματικό αλλά κατώτερο τρόπο. Θέλουμε να δείξουμε ότι ο πνευματικός είναι ολοκληρωμένος άνθρωπος, ο τέλειος άνθρωπος, η θεϊκή εικόνα, και ο άλλος είναι ακόμα ο ατελής άνθρωπος, ο μικρός άνθρωπος, θα λέγαμε ο ακαλλιέργητος άνθρωπος, ο άνθρωπος που δεν έχει ακόμα ξεχωρίσει το σώμα από το νου από την ψυχή και την ψυχή από τις δυνατές δυνάμεις της ίδιας της ψυχής. Δηλαδή έχουμε την διαφορά ότι πνευματικός άνθρωπος συνηθίζουμε να λέμε τον άνθρωπο που ζει με μία πιο ποιοτική ζωή. Είναι πιο ποιοτικός άνθρωπος, πιο ολοκληρωμένος σε όλα του τα επίπεδα, όχι μόνο στον τρόπο της ζωής του. Σε όλα τα επίπεδα. Σε όλα του τα επίπεδα, ναι. Δηλαδή και στον τρόπο της σκέψης και στον τρόπο της πράξης και στον τρόπο που αντιμετωπίζει τις δυσκολίες της ζωής, αλλά και τα ευχάριστα της ζωής. Γενικά ο άνθρωπος ζει πιο πνευματικά από έναν άλλον ο οποίος δεν έχει οριμάσει και βλέπει τον πόνο και παραλύει, βλέπει τη δυσκολία και νομίζει ότι τέλειωσε η ζωή του, βλέπει το θάνατο και όχι νομίζει, είναι βέβαιος ότι εκεί σταμάτησε η ζωή, σταμάτησε η δημιουργία. Ο τελικός σκοπός του πνευματικού ανθρώπου είναι αυτός που λέει και το βιβλίο σας, σκοπό της ζωής. Ο τελικός σκοπός ενός πνευματικού ανθρώπου είναι κάτω από όλες τις συγκυρίες της ζωής να εκφράζει τον ανώτερο άνθρωπο, να εκφράζει τον ολοκληρωμένο νου,
να εκφράζεται από την καρδιά του ένας νους αγάπης, να εκφράζεται μέσα στην καρδιά του ένα ανθρώπινο ευγενικό όν και ο λόγος του να είναι μεστός λόγος νοήματος και ζωής. Γιατί από το λόγο του θα εξέρχονται θησαυροί και εσωτερικοί και εξωτερικοί. Δηλαδή όλη του η ζωή θα είναι μια υψηλή στάση προσευχής. Αυτός είναι ο τελικός σκοπός. Ο τελικός σκοπός είναι να ολοκληρωθεί ο άνθρωπος στον εαυτό του και να είναι ένα άρωμα και για τον άνθρωπο και για τον εαυτό του, για τους συνανθρώπους και για τον εαυτό του, και αυτή του η στάση είναι η προσφορά του, η θυσία του, η προσευχή ευγνωμοσύνης προς τον Θεό του. Αυτός είναι ο τελικός σκοπός του ανθρώπου. Μάλιστα. Και ο πνευματικός σκοπός έχει και ένα άλλο. Πνευματικός είναι ο άνθρωπος που ασκείται να κρατήσει τη θέλησή του πάντα στο καλό, άσχετα τι συμβαίνει. Αυτή είναι και η ηθική τελείωση του ανθρώπου. Δηλαδή όλο το πνευματικό στάδιο, η προσπάθεια που κάνει ένας πνευματικός άνθρωπος ποια είναι? Αυτή ακριβώς. Στο να προσπαθήσει να κρατήσει ένα ακέραιο εαυτό και να τον χτίσει και να τον δημιουργήσει, ο ίδιος να γίνει πηγή ζωής, ο ίδιος να είναι ακέραιος άνθρωπος. Γι' αυτό όλος ο πνευματικός αγώνας, όπως λέω και στο βιβλίο, συνοψίζεται στην εξής φράση: στο να κρατήσει ο άνθρωπος την ελεύθερη θέλησή του στην πνευματική αρετή, όχι στην απλή φυσική αρετή, αλλά να ανέβει στην πνευματική αρετή των όντων.